Τώρα προχωρούμε να κάνουμε τα φώτα τροχέας. Τα φώτα τροχέας ανάβει το πράσινο, μετά ανάβει το πορτοκαλί και μετά ανάβει το κόκκινο. Μετά ξανά το πράσινο. Άρα έχω καθαρά τρεις φάσεις. Τη μια φάση θα την ονομάσουμε green. Σε κάθε φάση βάζουμε έναν αριθμό. Ο αριθμός είναι σημαντικός. Και βάζουμε και έναν όνομα για να θυμόμαστε τι κάνει. Εδώ δεν χρειάζεται να βάλουμε κάτι. Αν θέλουμε βάζουμε την περιγραφή. Στο LED green θα διαλέξουμε τις παραμέτρους για να μην κάνουμε λάθος τα ονόματα. LED green. Το LED green είναι ανοιχτό, είναι ανάβει και όλα τα άλλα. Αντί LED orange θα βάλουμε LED blue επειδή έχουμε το LED blue στην κατασκευή μας. Και έχουμε και το LED red. Και θα περιμένουμε 2 δευτερόλεπτα. Θα μπορούσε να περιμένουμε παραπάνω. Άρα αυτή η φάση ανάβει το κίτρινο και περιμένουμε 2 δευτερόλεπτα. Κάνουμε Ctrl C, Ctrl V, Ctrl V και αντιγράψαμε τις οδηγίες. Τώρα απλώς εδώ θα σβήσουμε το green και θα βάλουμε το orange που στην δική μας την περίπτωση είναι το μπλε. Και εδώ θα βάλουμε το red. Στο state flow από το 10 θα πάμε στο 20. Από το 20 θα πάμε στο 30. Και από το 30 θα πάμε πίσω στο 10. Και εδώ θα βάλουμε ότι είναι true. Δηλαδή από το 10 πάμε στο 20 χωρίς άλλη καθυστέρηση. Μόλις τελειώσει ο χρόνος και οι εντολές που έχουμε βάλει στο 10 θα πάμε στο 20. Μάλιστα, δεν χρειάζεται να κάνουμε τίποτε variables. Το state flow το τελειώσαμε. Το state description το τελειώσαμε. Pins digital είναι όπως τα είχαμε. Δεν χρειάζεται να τα αλλάζουμε κάθε φορά. Και αντιγράφουμε το πρόγραμμα. Ctrl C. Πάμε στο port μας. Ctrl A, Ctrl V και ξεκινούμε το πρόγραμμα και αν όλα πήγαν σωστά θα ξεκινήσει. Και βλέπουμε ανάβουν οι λάμπες με τη σειρά. Τα κομβία δεν παίζουν κανένα ρόλο διότι δεν έχουμε γράψει πρόγραμμα για τα κομβία και λειτουργεί μια χαρά. Αυτά είναι και οι φάσεις μέσα από το βιβλίο εργασίας που κάναμε για να προγραμματίζουμε το Arduino. Αυτά για σήμερα.